Γεια σας παιδιά, καλώς ήρθατε σε ακόμα ένα νέο βίντεο. Σήμερα, μαντέψτε, θα παίξουμε Nurse Brawl. Ένα παιχνίδι το οποίο επιτρέπεται να το παίξεις μόνο σε Samsung και καταλαβαίνετε, είναι λίγο δύσκολο. Νομίζω έχει βγει τώρα και στο iOS, αλλά δεν είμαι πολύ σίγουρος. Οπότε, είμαστε από καινούριο account, οπότε είναι λίγο δύσκολο, θα μας βάζει. Όχι δύσκολο, θα μας βάζει με μποτάκια, οπότε λογικά θα είμαστε μια χαρά. Το mod που θα παίξουμε, καταρχάς αυτό το παιχνίδι σε επιτρέπει να ξεκλειδώσεις όλους τους brawlers, όπως βλέπει εδώ, να τους κάνεις όλους upgrade, να κάνεις unlock όλα τα skins, και να ξεκλειδώσεις όλα τα sprays, τα emote και μπορείς να πάρεις ό,τι θες δωρεάν και τα λοιπά. Μπορείς να βάλεις και εδώ σου έχει αυτόματο creator code, οπότε το μοντάκι που θα παίζουμε θα είναι Mystery Mode, σου δίνει το Brawl Pass free, οπότε πάμε να παίξουμε. Εγώ προτιμώ να παίξω με Stu και βλέπουμε στην πορεία. Επίσης το Nurse Brawl σε επιτρέπει να παίζεις με brawlers τους οποίους δεν έχουν βγει ακόμα, με skins που υπάρχουν που ήταν παλιά και δεν ξαναβγαίνουν ή βγαίνουν, απλά καταλαβαίνετε τι είναι. Γενικά το Nurse Brawl μπορείς να το κατεβάσεις ή από το Happy Mode που επιτρέπει να το κατεβάσεις μόνο από το Google, ή μπορείς να το κατεβάσεις από το Google πάλι, απλά γράφεις Nurse Brawl και στο βγάζει απευθείας. Αλλά το Happy Mode έχει και άλλα πράγματα να κάνεις, για μοντάκια, όπως ας πούμε άλλα παιχνίδια, τα οποία είναι πολύ ενδιαφέρον. Δηλαδή σου δίνει μοντάκια και τέτοια. Αν θέλετε να με δείτε να παίζω ένα άλλο παιχνίδι από το Happy Mode που έχω κατεβάσει ήδη και τα έχω ξεκλειδώσει όλα, πατήστε like και subscribe και κουδουνάκι για να σας έρχονται ειδοποιήσεις κτλ. Θα τα πούμε και στο τέλος του βίντεο. Αυτά δεν πειράζει, τέλος πάντων. Όποιος θέλει να με κάνει friend από το Nurse Brawl θα του δείξω το ID μου. Και βλέπουμε. Ή μάλλον δείξτε το μου εσείς, ή θα μου το στείλετε στα comments, δεν ξέρω τι θα κάνετε. Γιατί έχει μια βλακεία τώρα και πρέπει να συνδέσω εγώ email και τέτοια, τα οποία δεν τα κάνω. Και αν θέλετε φτιάχνετε δικά σας maps, τα βαθμολογούμε ή απλά τα παίζουμε και εμείς μαζί, παίζουμε 1v1, ό,τι θέλετε. Το οποίο θα είναι πολύ ενδιαφέρον. Έλα να κερδίσουμε και αυτό το παιχνίδι επιτέλους. Έχω 15% φανταστικά. Επίσης πείτε το μου στα comments όσοι παίζετε αυτό το παιχνίδι, γιατί είναι ωραίο, έχει πλάκα, τα ξεκλειδώνεις όλα free και είναι ωραίο, τι να σας πω. Εντάξει, το έχουμε άνετα αυτό το match. Επίσης να ξέρετε, αν με βλέπετε με λίγα τρόπια είναι επειδή είναι καινούριο το account και επειδή το παλιό μου έχω βαρεθεί να το παίζω. Και επίσης μου είναι λίγο δύσκολο. Επίσης κάνουμε το μεγάλο comeback σε αυτό το κανάλι, γιατί το κινητό μου είχε χαλάσει, δεν ξέραμε πώς θα το φτιάξουμε και μια μέρα το έβαλα να φορτίσει και τα καταφέραμε. Ωραία. Συν 100 τρόπαια. Επίσης όποιος θέλει να ανοίξω ένα καινούριο account και αν το πάω από το 0, δηλαδή δεν θα πατήσω
τίποτα από αυτά εδώ τα 4 πρώτα και θα το πάω μόνο με Megabox και τέτοια. Καταλάβατε. Δηλαδή, δείτε, είναι όπως τα παλιά, δεν φεύγουν τώρα. Έχει ο Megabox, το οποίο εγώ τα έχω ξεκλειδώσει όλα και δεν μου δίνει τίποτα. Είναι σαν τα παλιά. Δεν είναι σαν αυτά τα καινούργια που έβαλε Supercell τώρα και σου δίνουν μόνο και σου δίνουν όπως να είναι. Επίσης, το ID μου δεν μπορώ να σας το δείξω. Εκτός και αν μπορείτε να βάλετε αυτό κάτω από το profile icon μου που λέει 8 VPQC, θα το καταλάβετε. Πάμε να knockout 2v2 γιατί αυτό τώρα δεν τα έχω ξαναδεί και είναι πολύ ενδιαφέρον. Μας βάζει. Επίσης αυτά τα map είναι καλά για να παίξεις, ξέρω εγώ, με 4 φίλους σου και δεν είστε με πολλούς. Καταλάβατε, είναι ωραίο. Δεν ξέρω αν έχουν βγει καν στο κανονικό Brawl Stars. Επίσης, όποιος δεν έχει πάρει το Buzz Lightyear έχασε. Είναι φοβερός brawler, είναι σπασμένος. Και είναι πολύ ωραίος. Έχει 3 modes. Έχει το Saber mode, το Laser mode και το Wing mode. Τα οποία είναι πολύ ωραία. Το Saber mode, αν δεν κάνω λάθος, είναι όπως της BB. Το Laser mode είναι όπως της Piper. Και το Wing mode είναι σαν το Surge ή σαν τον Clancy σε Silver. Είναι ωραίο. Ωραία. Να το νικήσουμε και αυτό το παιχνίδι, λογικά. Λοιπόν, για να μην χάσουμε πολύ χρόνο, θα το κάνω pause και τα λέμε σε λίγο. Λοιπόν, νικήσαμε. Σχετικά εύκολο. Tier 26. Θα το πάμε rank push 30. Ευχηθείτε μου καλή τύχη, θα τα καταφέρουμε πιστεύω. Επίσης, αυτό το παιχνίδι, επειδή σου δίνει 100 όταν νικάς και 85 και μείον 85 όταν χάνεις, είναι πολύ εύκολο να ξεκλειδώσεις τρόπο. Οπότε αν το ψάξετε κάποιον, ξέρω εγώ, αυτός εδώ ο τυπάς έχει 2 εκατομμύρια. Ο τύπος παίζει να το εκεί κάθε μέρα και είναι έτσι η φάση είναι, αν πάτε ξέρω εγώ 100.000 θα σας βάζει με τέτοιους τυπάδες, οπότε είναι λίγο δύσκολο. Στο local εδώ ο τύπος είναι καμένος, έχει σχεδόν 1 εκατομμύριο αν δεν κάνω λάθος όπως το βλέπω. Πάμε να παίξουμε ένα τελευταίο ματσάκι γιατί δεν θα μου φτάσει η μπαταρία και καταλαβαίνετε. Επίσης έχουν βγει 2 νέοι brawlers που δεν ξέρω αν έχουν βγει στο κανονικό brawler σας τώρα. Οι οποίοι ο ένας είναι ο Meeple και ο άλλος είναι δεν θυμάμαι πώς ακριβώς λέγεται. Πάντως ο Meeple είναι decent παίκτης. Δεν θα τον πρότεινα να τον αγοράζετε, ξέρω εγώ, να τον κάνατε switch με κάποιον που ξεκλειδώνεται αυτή τη στιγμή. Εκτός κι αν τον έχετε δοκιμάσει και σας αρέσει. Ο Meeple πετάει σαν του, δεν είναι πολύ καλός κατά τη γνώμη μου και δεν θα το συνιστούσα να τον πάρετε, ξέρω εγώ. Πάντως ξαναλέω, αν σε κάποιον αρέσει, εγώ όποιος είμαι να του πω όχι. Λοιπόν, το κάνω ένα pause γρήγορο και συνεχίζουμε. Λοιπόν, χάσαμε. Το προσπάθησε. Τέλος πάντων. Να, βλέπετε, χάνω 85. Σας δίνει κατευθείαν το fame. Εδώ clubs μπορείς να
μπείτε να joinάρετε όποιο θέλετε. Επίσης έχουν πάρα πολλά τρόπια όλα τα clubs όπως βλέπετε. Αυτά εδώ είναι σαν να τα έχεις πάρει ήδη, οπότε βλέπετε το check εδώ πέρα. Επίσης, τα λέμε σε ένα επόμενο βίντεο. Για να μην χάνετε κάθε νέο βίντεο που θα ανεβάζω, πατήστε ένα like, subscribe, κουδουνάκι και τα λέμε σε ένα επόμενο βίντεο.